Καλησπέρα Φιρφιρικόφ. Καλησπέρα Στράτοφ. Ήρθα να σου πω για ένα πρόβλημα που έχω αυτό το καιρό, ας πούμε. Με απασχολεί με έναν τύπο. Στις υγείας σου. Συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Γνώρισα ένα τύπο της προάλλες και κάναμε παρέα, ας πούμε. Και μου είπε ότι ξέρει έναν άλλο τύπο. Μισό λεπτό. Πήγες στο μπαρ και γνώρισες έναν τύπο, έτσι? Μα ποιο μπάρα με, τι είναι αυτά που μου λες? Εγώ απλά γνώρισα έναν τύπο. Δεν θυμάμαι που τον γνώρισα, ας πούμε. Και μου είπε για τον τύπο, ας πούμε, που ξέρει έναν άλλο τύπο. Παναγιά μου, συγχωράμε. Ναι, αλλά πρόσεξε τώρα. Το θέμα είναι ο τύπος, ας πούμε. Και δεν θυμάμαι και τι μου είπε και πώς τον λένε αυτόν τον τύπο, ας πούμε. Μισό λεπτό, γιατί εγώ δεν είμαι γιατρός, να βοηθήσω. Μα δεν νόμιζα ότι ήσουν γιατρός. Περίμενα, ας πούμε, εσύ, σαν γιατρός. Τι μπορείς να με συμβουλές, τι. Άκου να δεις, λοιπόν, την υπόθεση την ξέρω. Πρώτον, δεν είμαι γιατρός. Δεύτερον, δεν έχω ιδέα τι λες. Και τρίτον, άκου. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο θα μπορούσε να σε βοηθήσει σε κάποιο βαθμό. Ναι, μου φαίνεται ότι με δουλεύεις τόση ώρα, έτσι. Εσύ τόση ώρα μου λες για τον τύπο, στον μπαρ, έτσι? Αυτό τον τύπο δεν λες? Εγώ σου λέω για ένα τύπο, εσύ μου βάζεις και άλλους τύπους να πούμε. Δεν καταλαβαίνουμε τι μου λες, ας πούμε. Είναι δύο τύποι, ρε παιδί μου. Σε ένα μπαρ. Ωραία. Είναι τόσο δύσκολο να το καταλάβεις αυτό? Εγώ, ας πούμε, γνώρισα αυτόν τον τύπο και μου είπε για τον άλλο τύπο. Και σου είπε για ένα τύπο, δηλαδή, έτσι? Σε ένα μπαρ. Σωστά δεν μιλάω? Θέλω να με διακόψεις να μιλάω σωστά. Λοιπόν, σε διακόπτω εγώ κανονικότατα. Δηλαδή ποιον τύπο? Εγώ θέλω να μάθω ποιον τύπο. Μου μιλάς για ένα τύπο σε ένα μπαρ. Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν μου λες τόση ώρα? Και τι να κάνω εγώ? Γιατρός είμαι? Ρε Φιρφιρικόφ. Τι? Από πότε είμαι γιατρός? Δεν μπορώ να σε καταλάβω, ας πούμε. Μου έχεις παίξει τα νεύρα. Τόση ώρα με τους τύπους και τον τύπο. Πάω φύγω. Δεν λες αντέχω άλλο. Ποιο μπαρ, ρε φίλε, να πούμε? Άσε με τώρα να πούμε. Είναι λες και έχουν βουλώσει τα αυτιά μου τώρα. Σαν πως είμαι γιατρός λες, ρε παιδί μου. Ξέρεις εσύ κάνα μπαρ? Λοιπόν, εγώ θα φύγω τώρα γιατί μου φαίνεται με έχεις κουράσει, ας πούμε. Κάτσε λίγο, σχεράσω. Όχι, άστο. Άλλη φορά θα την πιούμε την πύρα, να πούμε, εντάξει. Τον τύπο. Θα πάμε στον μπαρ να πιούμε, δηλαδή? Με δουλεύεις, έτσι? Με αυτόν τον τύπο, να πούμε. Μας δουλεύεις εσύ, μου φαίνεται, με τον τύπο. Στο μπαρ. Και εγώ τι να κάνω? Όταν πάρω το διπλώμα θα σε βοηθήσω. Γιατρός δεν είμαι. Σκατά είσαι, ας πούμε. Θα τα φας. Σε ευχαριστώ. Φύγε. Στις υγείας σου.